Καλησπέρα σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, με αισιοδοξία όπως πάντα. Σήμερα θα κάνουμε κάτι σχετικό με το Πάσχα καθώς πλησιάζει και μια κατασκευή η οποία θα είναι με αφορμή ένα μπαλόνι και κλωστή. Θα κάνουμε ουσιαστικά ένα αυγό πλεκτό. Χρειαστούμε ένα πιάτο πλαστικό να βάλουμε άτελα-κόλ. Θα χρειαστούμε χοντρή κλωστή, σε όποιο χρώμα μας αρέσει και θα φουσκώσουμε και ένα μικρό μπαλονάκι, πάρα πολύ λίγο, στο οποίο μέσα αν θέλουμε πριν το φουσκώσουμε μπορούμε να βάλουμε κάτι. Τώρα η διαδικασία είναι η εξής. Αφού έχουμε φουσκώσει το μπαλονάκι μας και αν θέλουμε βάζουμε κάτι μέσα, έχουμε την κλωστή μας να είναι αρκετά μεγάλη, γύρω στα 2 μέτρα, και έχουμε βάλει και το πλαστικό του πιατάκι μας με την ατλακόλ. Θα βουτήξω την κλωστή και θα αρχίσω, θα την περάσω, θα ξεκινήσω και θα την περνάω σιγά σιγά στο μπαλόνι. Έτοιμο είναι σχεδόν, θα τα αφήσουμε να στεγνώσει και αφού στεγνώσει θα πάρουμε μια καρφίτσα με τη βοήθεια της μαμάς, θα σκάσουμε το μπαλονάκι και αυτό θα γίνει ένα αυγουλάκι μικρό πλεκτό. Ελπίζω να σας άρεσε, καλή συνέχεια, σε ευχαριστώ πολύ.